κόσμου αυτό που κάνουν, όπως για παράδειγμα το ότι μοιράζουν τρόφιμα, το κάνουν στα πλαίσια της αλληλεγγύης. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε τη βοήθεια στους γύρω ανθρώπους για να μπορέσουμε να περνάμε μηνύματα μυσαλλοδοξίας ή για να στρατεύουμε ανθρώπους ενάντια σε ξένους μετανάστες. Θέλω να είμαι απολύτως σαφής και απολύτως ξεκάθαρος σε αυτό και ποτέ στα ιατρεία των γιατρών του κόσμου και στις δομές τους δεν θα υπάρχει καμία διάκριση. Με τον ίδιο τρόπο που θέλουμε να βοηθήσουμε τους δικούς μας ανθρώπους, που σήμερα είναι οι πατεράδες μας, οι μανάδες μας και τα παιδιά μας, οφείλουμε να βοηθήσουμε και τον ξένο που βρίσκεται σήμερα σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Το δεύτερο που θέλω να διευκρινίσω, γιατί ρωτάνε πολύ, το είχαμε πει από την πρώτη μέρα, αλλά οφείλω να το επαναλάβω και θα το θέσουμε και στη σύνοδο την οποία έγινε. Σε σχέση με την ιστορία αυτή των οροθετικών γυναικών που κατηγορήθηκαν για πορνεία και διαπομπεύτηκαν από την αστυνομία με τις φωτογραφίες τους στην αστυνομία, στην τηλεόραση και στον τύπο. Από την πρώτη στιγμή μίλησαν για κοινωνικό κανιβαλισμό. Θα το επαναλάβω χωρίς καμία εξαίρεση. Θεωρούμε ότι αυτή η τακτική, την οποία έστω και αργά και από το Υπουργείο Υγείας και από τις αρμόδιες αρχές κατάλαβαν ότι ήταν λάθος και τη μαζέψανε, είναι μια τακτική η οποία διαπομπεύει την ίδια τη χώρα. Καταργεί στην πράξη προσπάθειες χρόνων του ιατρικού κόσμου να προστατεύσει τους ασθενείς, να αποσυλλοποιήσει όσους έχουν AIDS και να μπορέσει να βοηθήσει τη δημόσια υγεία. Αν θέλαμε να βγάζουμε εικόνες των θυμάτων, των φτωχών θυμάτων που αναγκάζουν να κάνουν πορνεία, θα έπρεπε με τον ίδιο τρόπο να δίνουμε στη δημοσιότητα και τις εικόνες των πελατών, οι οποίοι προσβλήθηκαν, αλλά για τους οποίους δεν μιλάει κανένας. Θεωρούμε λοιπόν ότι επειδή αυτό έκανε πολύ μεγάλο κακό και στη δημόσια υγεία, γιατί πολλοί κρύφτηκαν, έτσι, θέλω να το ξεκαθαρίσω για μια άλλη ακόμα φορά, χωρίς δεύτερες κουβέντες, ότι είναι μια απαράδεκτη τακτική και σε αντίθεση με αυτήν, στα ιατρεία των γιατρών του κόσμου θα συνεχίζουμε να προστατεύουμε με την ανωνυμία τους ασθενείς οι οποίοι προσφεύγουν σε εμάς, αλλά και ένα λόγο παραπάνω. Τους ανθρώπους που είναι προσβεβλημένοι να εξασφαλίζουμε ότι την επόμενη μέρα θα έχουν πρόσβαση όχι μόνο στη θεραπεία, αλλά και στην επιβίωσή τους. Διότι